Πάμε. Αφού ήξερα ότι είναι του Νίκου φίλη για να αντέχει αυτόν. Λες, ναι, θα αντέχει και εμένα. Μαλάκα. Πάμε, λέει. Κόλλησε το κινητό. Χάλασε το ίντερνετ, δεν δουλεύει το ηχείο. Τελείωσε η μπαταρία. Ναι. Πώς ανοίγει αυτό. Βγάζει blue screen. Πώς ανοίγει αυτό, ορίστε. Με Bluetooth. Ορίστε. Ποιο Bluetooth. Όχι, με καλό δεν δουλεύει. Φίλε, πριν με καλό. Ορίστε, βλέπεις. Πάμε, λέει. Cut. 26 δευτερόλεπτα μέσα στο βίντεο. Δεν έχει κάτι, θα το δείξω έτσι original, δηλαδή πόσο μπούφι είσαι ρε φίλε. Είσαι. Πόσο μπούφι, όμικρον γιώτα, όχι ήτα. Πόσο μπούφι είσαι. Είναι τη λέξη μπουφές. Επειδή είσαι στον Brandon Vlog, ξέρω εγώ. Βλέπεις, πάμε στις θέσεις. Ο G πάλι δεν φαίνεται, είναι το γόνατό σου, μαλακημένος, σου είπε κάτσε κάτω. Λοιπόν, μιας και είμαστε λίγο μέσα στο βίντεο. Μισάκι είναι πολύ κοντά. Συγχαρητώ και χρόνια πολλά, μεγάλα ήσυχα, παντού να σκορπίζει ένα σοφό. Χρόνια πολλά! Ιούνικα! Να αποδώσει την κάρτα γραφικών, είναι απόδοση από το gang και από τους parents και από την Helen Fuskidou. Like the page. Thumbs up and subscribe. Subscribe, Google Plus, Facebook, Instagram, Twitter. HelenFood.com. Subscribe. Είναι αυτό. Λοιπόν, ξεκινάμε από τον G, αντίστοιχο με το λογικό, είναι λογικό. Δεν θέλω. Είσαι εσύ ρε μαλάκα. Δεν έχω να κάνω Βασίλης, επειδή έχεις το προσωπικό μαζί σου. Εγώ σε δω του χρόνου. Το φρυδάκι του Νίκου. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3. Έλα, 1. Φρύδι. Την κάμερα έχει τον κόσμο. Καρίτο, είμαστε εδώ πέρα, συζητούσαμε να κάνουμε ένα... Και πες με το κινητό. Ποιον να μιλάς, α? Ποιο το κινητό παίζει ρε. Όταν μιλάω κοιτάς μάτια μου, ποιον κοιτάς μάτια? Nigga, damn! Nigga, we are rolling! We are live. We are live, man! On this stage. Λοιπόν, Στην περίπτωση του κατάλληλου κάνουμε βίντεο. δεν ήπιε κανένας. Στην υγειά σου, να περνάς καλά, εδώ κάνουμε ένα Εγώ είμαι μαλάκα έχω. workout, το plan του πώς θα έρθουμε σε σένα, όλοι. Εκτός από τον Νίκο που δεν θα έρθει, επειδή θα πάει φαντάρος τώρα. Και επειδή δεν ξέρει αγγλικά. Ο Παναγία. Βασιλάκης θα πάει τώρα φαντάρος, εγώ είμαι ήδη. Παναγία δεν ξέρει. Ναι, ο πιο νέος είναι ο G, που δεν πάει φαντάρος ακόμα ούτε καν στη θεωρία. Ούτε στα 80 του. Γιατί? Είναι ο πατέρας του πουλί στην Τζέσι, ξέρω και θα ξεχωράσει τη θητεία. Είναι CPR. CBRX. Ρε παιδιά, πολύ χάλια είμαστε. Καθώς το Όλα καλοκαίρι. να γυρίσουμε πριν το βίντεο ρε. Ναι, πραγματικά κάναμε χρόνια πολλά, Χαρίτο. Χαρίτο, εδώ είμαστε πάλι. Όχι, όχι, αλλού. Με άσπρα μαλλιά. Με άσπρα μαλλιά. Εδώ, εύχομαι όλα καλά να σου πάνε. Ναι. Δύναμη να έχεις, να περιμένεις γιατί θα έρθουμε όλοι λογικά. Εγώ Ο σίγουρα. Νικολάκης θέλει να μάθει Εκτός λίγο. από τον Νικολάκη που δεν ξέρουμε τι θα κάνει με τα αγγλικά. Θέλει 3 χρόνια εκεί πάνω. Πώς το είπαμε? Η lower. Κάποιοι δεν ξέρουν ελληνικά όμως. Guidance! Επειδή ο Νίκος θέλει Επειδή μπορώ. guidance, girl dance και ό,τι σχετικό υπάρχει με dance. Λοιπόν, Είναι ο guidance. dancer του guy. So you think you can dance, guidance, beach dance. By gun dance. Same fucking thing. Ναι, είναι... Ωραία. Πίσω σε σένα. Ο Στέλιος έμεινε έτσι. Ο Στέλιος τον guidance είχε φύγει σε ένα... Τον έστω τον Ωραία. guidance. Different Πάμε dimension. άλλη έκδοση, πας και το κόψει και είναι ωραίο. Με άσπρα μαλλιά. Με άσπρα μαλλιά. Να δεις. Ξέρω ότι δεν θα κόψει τίποτα έτσι. Εγώ ναι. Απλά θα φύγει έτσι ρε μαλάκα. Εσύ τι θα φύγει. Με YouTube.
Με CD. Θα φτάσει με Με CD. Τραβήξτε όλους. Welcome to 2003, motherfucker. The millennium is here. Κασέτα που είχε κασέτο τέτοιο. Παιδιά, δεν χρειαζόμαστε άλλο το VHS, ο Βασίλης θα στείλει με CD. Γιατί, Παιδιά, ρε η μαλάκα, κασέτα δεν σου στείλα χρειάζεται. βίντεο με Windows Player, μαλάκα. Ναι, ρε μαλάκα, το CD θα φτάσει σε 2 εβδομάδες. Γιώργο, Θέλω να πάει σου πούμε η Μαρία μετά. προς το Βραζίλ. Μετά αύριο. Όλη η φάση ήταν ειρωνική. Είναι μαλάκα, του έφυγε. Τι έχω ρε. Αύριο έχει ρε μαλάκα αυτό. Εγώ έχω αύριο ρε μαλάκα. 17. Παρίσι έχει 18, το είπαμε και ήδη μη θυμάσαι. Και δεν ξέρει ο Βασίλης. Με άσπρα μαλλιά! μαλλιά! Λοιπόν, το παράρτημα ήταν μικρό, είναι πολλά. Ανάψουμε ένα κερά. Τι ανάψουμε κεράκι, πέθανε ρε μαλάκα ο Να κάνω άνθρωπος. κάτι χειρότερο. Τι Και ο κεράκι. Νίκος Να το σβήσει. Με άσπρα μαλλιά. Έλα. Και ως πάνω όλα καλά, σ' αγαπάμε, φιλιά. Γεια Εδώ σου. μια πιπεριά δεν έφαγε κανένας. Είναι αυτός ο μαλάκα. Ας κρατήσουμε ένα καρέ καλό. Όχι μη, θα το δει η μάνα του. Με άσπρα. Βάζτε, περίμενε, περίμενε. Πάμε, πάμε. Γιατί Κυρία, άμα το κλείσουμε, σε φοβάμαι περισσότερο άμα το κλείσουμε. 3, 2, 1. Με άσπρα μαλλιά. Λοιπόν, τα λεμονάκια ήταν καλά. Το Λέμον. σουβλάκι καλό. Έξτρα λέμον. Ο ένας είναι ο Ακράνοβιτς, ο ένας ο... Ελάτε να πούμε μια ευχή να τελειώνει το βίντεο. άντε, μαλάκα. Αφού είπα ρε, αφού είπα να κρατήσει γερός μου, Ωραία, υπομονή εσύ, θέλει. εσύ, Λοιπόν, εσύ, τι? στατιστικά, εγώ να πω τη μαλακία, την δικιά μου. σαν τις Στατιστικά μαλακίες η μαμά που σε λέω. περιμένει. Μπράβο, ναι, αυτές τις μαλακίες. Οκ, να το πει. Ναι. Βγάζουμε βίντεο, δεν πρέπει. Ντράπηκε τόσο πολύ που σου πέσαν τα χέρια έτσι απλά. Λοιπόν, πώς λέγεται. Ο μπαμπάς δεν θέλει να ξανάρθει ποτέ. Καλά, αυτό ισχύει. Ο Κώστας εντάξει, ακόμη δεν τέτοια έχει είναι. φύγει. Ο Μπάρς δεν του νοιάζει πια. Ο κόσμος ακόμη δεν έχει. Η ομάδα θέλει να όπως αποκτήσει χαλαρά θα ποτέ. μας άλλαζε θέση. Μαλακία έκανα τώρα, εντάξει, καλά, δεν τον αγαπάει περισσότερο και έτσι, απλά είναι ξαναπτός αυτός και εγώ. Όχι, απλά Αυτός έχει βλέμμα. Εντάξει, εγώ ποτέ δεν είχα αυτή τη σκέψη. Λοιπόν, όχι, χωρίς πλάκα. Όσο δεν έχεις Κάτι- φίλους. Μπορώ να μιλήσω. Όχι, δεν έχεις φίλους. Ναι, ρε, εσείς, αλλά είναι μπρο. Είναι το μέσο. Είναι το βίσμα. Είναι ο λόγος που είμαι εδώ. Επειδή δεν μπορείς να αποφύγεις ρε Να σε μαλάκα, ευχαριστήσω που ήσουν το... Δεν έχω πάρει. Λοιπόν, χωρίς δεν έχει πλάκα. Όταν επιλογή. γυρίσει θα έχει μαζεμένο. Δεν θα σταματήσει. Θα Μα δεν έχει σταματήσει. επιλογή ρε μαλάκα με την αδερφό σου, γι' αυτό είναι ακόμη. Ναι, το ξέρω! Μαλάκα ούτε εγώ. vlog να κάνω. 3, 2, Και 1. χρόνια. Με άσπρα. Άσπρα μαλλιά. Με άσπρα. Και χρόνια πολλά. Λοιπόν, Περίμενε. στατιστική. Περίμενε. Κάτσε 9-9 άπειρο 0. Με άσπρα μαλλιά. Άσπρα μαλλιά. Δεν ξέρω. Στατιστικά. Η μαμά σε θέλει πίσω. Φτάνει ρε μαλάκα, φτάνει ρε μαλάκα. Ποια όμως σε θέλει πίσω. Κάτ με άσπρα. Ναι, δεν όχι. Φτάνει ρε Βασίλη. Α, τελείωνε, τελείωνε. Η Έλληνες στην έμονη. Στατιστικά. Θέλεις ένα χρόνο να... Θέλει ένα χρόνο να προσαρμοστεί σε μια ξένη χώρα. Άσχετο. Αλλά εσείς και πιο μακριά, ελπίζω και σου πήρε σχετικά λιγότερο. Δεν προσαρμοστεί τον πλήρης. Ακόμα σε στυλ την douchebags είναι αυτή, wannabes, Macklemore και τα λοιπά και δεν ξέρω, Φλόρι όλοι. Ναι, και δεν έχουμε τους βαρβάους τους Έλληνες ταξιδίτες να λένε «Μάτε ρε μαλάκα σιγά που είναι κόκκινο μωρέ μαλάκα και τι έβασες το πάνω στο μηχανάκι». Και εσύ έχεις τα φλωράκι πέρα «Oh, I'm sorry sir, yes, you are right». Επειδή είναι ξέρω εγώ, είσαι λες Επειδή έχουν πολιτισμό. You δεν έχουν πολιτισμό. Οι Έλληνες μαλάκα 2.000 χρόνια τώρα που δεν είχαν έρθει. Λοιπόν, εγώ γενετικά μου Τώρα έχω ένα στη δουλειά έτσι, είναι φοβερός, είναι... Καλύτερο ήταν το. Δεν έχει σημασία, έφυγες από αυτά τα μικρά πράγματα στην Ελλάδα, τα 2,80 την ώρα. Δεν ξέρω πότε θα έχεις ξανά τη χλίδα να απολαύσεις τους ελληνικούς δρόμους του μοναστηρίου. Με DR enduro μηχανή, πονάει ο κόσμος να το περνάω κάθε φορά. Ο Βασίλης απλά αποφεύγει τον δρόμο, πάθη θυσία, μπορεί να πάει μέσω Καλαμαριάς και να πάει σπίτι του μερικές φορές. Δεν έχει σημασία. Όπως και να έχει, δύναμη να έχεις και εμείς όλοι ερχόμαστε. Εγώ σίγουρα, ο Νικολάκης όχι τόσο. Ο Τζι μπορεί. Ο Στέλιος ξέρεις, κάνει μπάνιο και έρχεται. Οπότε σε 12 χρόνια περίπου, μωρέ τώρα μπαίνω στο αεροπλάνο και θα είναι στο αεροδρόμιο ακόμα και θα παίζει και Και στη Λουίν. Εγώ θα έρθω να μιλάω τα δικά μου τα αγγλικά, δεν έχω καταλαβαίνει κανείς.
ο Νίκος θα δουλεύει σε, ναι, σε... Εγώ θα φτιάχνω παπάκια. Ήθελα να δω το φως μου. Θα μιλάει ακόμα για Ο Βασίλης χρησιμοποιεί την κατσαρόλα για να μετρήσει το φως. Άρα χρησιμοποιούμε τα κεριά, luminance, ας πούμε 2000 luminance. Ο Βασίλης είναι κατσαρόλες. What? Δεν είναι γέγερμα. Μπράβο, ναι. Πόσο κουτό είναι. Χαρίτο. Όχι αυτό ρε Ζει, μαλάκα. δεν ξέρει η γεωμετρία. Γιατί, τι έγινε. Τι κάνει, Μαλάκα. τρίγωνα δεν κάνουν το Illuminati. Μαλάκα. Πάτα λίγο απλά κλικ πατημένο. Illuminati confirm. Όχι ρε μαλάκα, έτσι εδώ. Τι? Και ένα μάτι στην Δεν πέση. γίνεται. Εδώ ρε μαλάκα, Μεθυσμένοι είμαστε. εδώ. Δεν γίνεται. Άστα. Χώρο. Άστα. Δεν γίνεται. Εδώ ρε μαλάκα, και ένα μάτι. Τι Δεν να- κόλλησε Α, το κινητό. Ναι ρε, ναι ρε, ναι Έτσι ρε, είναι, ναι μαλάκες, ρε, μου εδώ πάτε. ρε. Που δεν ξέρω Εδώ ρε, γεωμετρία. είστε με το μάτι ρε. Πάνω είναι το μάτι. Εδώ Έτσι. είναι. Πάνω είναι το μάτι, καλά σημαίνει. Δεν έχει σημασία το On μάτι. you. Νίκο. Αυτά. Κόλλησε το κινητό ρε μαλάκα, δεν εξηγείται. Δες ρε μαλάκα, πάμε. Ναι, τόσο είναι. Γιατί?